Καλώς ορίσατε στο Νηρέας TV. Ακόμα μία εβδομάδα με αγωνιστικές υποχρεώσεις για τις ομάδες μας και ας περάσουμε να δούμε αναλυτικά πώς τα πήγαμε. Το Σάββατο η ομάδα εδαφοσφαίρισης ιτήθηκε από την ομάδα του Άτλα στο πλαίσιο της τρίτης αγωνιστικής του πρωταθλήματος Πετάνκ. Επόμενη αγωνιστική υποχρέωση το Σάββατο απέναντι από την ομάδα του Γαλατσίου. Την Κυριακή η ομάδα μπάσκετ επέστρεψε στις νίκες, κερδίζοντας την ομάδα του Ρουφ 80 με σκορ 61-42. Παρά τις αρκετές απουσίες λόγω τραυματισμών, η ομάδα μας κατάφερε να ελέγξει πλήρως τον αγώνα και να ανέβει στις 4 νίκες στο πρωτάθλημα. Η ομάδα μας θα διεκδικήσει την Πέμπτη της νίκη την Κυριακή στις 8.30 το βράδυ στο κλειστό του Ρουφ. Αντίπαλός της, ο Πίγασος. Την Τρίτη, η ομάδα βόλεϊ των γυναικών στάθηκε εξαιρετικά άτυχη, αφού έχοντας ήδη απουσίες, έχασε 2 βασικές παίκτριες που αποχώρησαν τραυματισμένες κατά τη διάρκεια του αγώνα. Αν και κατέβαλε τεράστια και φιλότιμη προσπάθεια, τελικά ιτήθηκε με σκορ 3-1 από την ομάδα του Εθνικού. Οι υποχρεώσεις της ομάδας μας για την πρώτη φάση του πρωταθλήματος ολοκληρώνονται την ερχόμενη Τετάρτη στις 10 παρατέταρτο το βράδυ στο γήπεδο του Τρίτου Γυμνασίου Ημιτού, όπου την υποδέχεται ο Άτλας. Την Πέμπτη η ομάδα βόλεϊ ανδρών κλήθηκε να αντιμετωπίσει την ΑΕΚ στο γήπεδο Απόστολος Κόντος στο σχολικό συγκρότημα Νέας Φιλαδέλφειας. Το γόητρο ήταν το μοναδικό κίνητρο για τις δύο ομάδες, αφού και οι δύο ομάδες είχαν ήδη τη συμμετοχή τους στο γκρουπ ανόδου για την ΑΒ2 κατηγορία. Παρ' όλα αυτά, διεξήχθη μία μάχη ομηρικών διαστάσεων και μετά από έναν συγκλονιστικό αγώνα, η ομάδα της ΑΕΚ επικράτησε με 3-1 σετ. Οι 8 ομάδες που θα διεκδικήσουν το πρωτάθλημα είναι πλέον οι ακόλουθες. Από τον πρώτο όμιλο η Αθηνά Μαγκουφάνας, ο Οδυσσέας, οι Ήωνες και η ομάδα του Ζωγράφου. Ενώ από τον δεύτερο όμιλο η ομάδα μας, η ΑΕΚ, η Νέη Βύρωνα και η ομάδα του Χολαργού. Επιπλέον την Παρασκευή το μεσημέρι πραγματοποιήθηκε η κλήρωση στα γραφεία της Ένωσης και όπως προέκυψε η ομάδα μας θα αντιμετωπίσει για την πρώτη αγωνιστική της νέας φάσης την Αθηνά Μαγκουφάνα στην ερχόμενη Πέμπτη το βράδυ στις 10 παρατέταρτο στο κλειστό του Στρέφη. Παρακαλούμε προσδεθείτε, το πρωτάθλημα ουσιαστικά τώρα αρχίζει. Καλή επιτυχία στις ομάδες μας.